Γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Πόσο καιρό έχω να ανοίξω κάμερα, να τα πούμε, να γυρίσουμε ένα βλογκάκι. Σήμερα λοιπόν είναι η τελευταία μέρα στο σχολείο. Κλείνουμε για Πάσχα. Και θα παίξει κάποιο έτσι μποτέ. Σήμερα θα πάω να φτιάξω τα νύχια μου γιατί έχουν διαλυθεί. Το απόγευμα. Μέσα σε όλα, μας χάλασε το πλυντήριο. Θα έρθει καινούριο, θα σας το δείξω, να δείτε ποιο αγοράσαμε. Δευτέρα έχω να βάψω μαλλί. Έχω να το βάψω από τα Χριστούγεννα. Και έχει κατέβει πολύ η αντάβια, όπως βλέπετε. Αυτά. Λοιπόν, σας αφήνω προς το παρόν και θα τα πούμε το απόγευμα για να δείτε πώς θα κάνω τα νυχάκια τα πασχαλινά. Γεια σας. Πριν από λίγο γύρισα από τα νύχια. Λοιπόν, δείτε εδώ, τα κάναμε ένα μοβ της λεβάντας. Τώρα δεν φαίνεται και πολύ καλά. Και βάλαμε από πάνω μία σκόνη που τα κάνει έτσι γυαλιστερά. Πολύ μου άρεσε. Γύρισα, τώρα θα φάω κάτι. Εδώ πίσω επικρατεί ένας χαμός, πρέπει να μαζευτούν όλα. Και έβαλα την πρώτη κλίση στο πλυντήριο. Και το θέμα ποιο είναι, ότι αυτό έχει ένα σύστημα το οποίο αναγνωρίζει πόσα ρούχα θα βάλεις. Και επειδή στο προηγούμενο μας έσπασαν τα ρουλεμάν, είχα αφήσει αρκετό κενό μέσα στον κάδο για να είμαι σίγουρη, γιατί το είχα πάρει από φόβο. Και το πάτησα να ξεκινήσει και δεν ξεκινούσε, γιατί ήθελε να βάλω και άλλα ρούχα. Έβγαζε ένα σηματάκι που έλεγε προσθέστε ρούχα. Και λέω τη φάση. Και πήγα και διάβασα το βιβλιαράκι. Να βάλω και τα σκουλαρίκια. Να βγάλω βασικά τα σκουλαρίκια μου. Και βράδυ. Και λέω τη φάση, λέω γιατί κάνει έτσι. Και μετά διάβασα στο βιβλιαράκι ότι πρέπει να βάλω παραπάνω ρούχα. Πάλι άφησα ένα κενό, γιατί έτσι πρέπει. Και έτσι μου έχουν πει. Και το έβαλα να δουλέψει. Θα σας το δείξω σε λίγο. Έχει και φως, έχει και ατμό, είναι 9 κιλά και είναι μπέκο. Και περιμένω τώρα να δω πώς θα βγουν από την πρώτη πλήση και μετά θα τα βάλω στεγνοτήριο, γιατί έχουν μαζευτεί ρούχα μίας εβδομάδας σίγουρα και πρέπει να τα πλύνω, να αδειάσω χώρος εκεί που έχουμε τα άπλυτα. Και γενικά μου είχαν σπάσει τα νεύρα, γιατί είχαμε μια καθυστέρηση στην παράδοση. Και με έχει προβληματίσει και λέω, δεν θα τελειώσω ποτέ το πλύσιμο των ρούχων, αλλά εντάξει, όλα καλά. Τι άλλο, εγώ ξεκίνησα τώρα να βλέπω το έτερος εγώ για δεύτερη φορά, για να το δει και ο Πάνος πρώτη φορά. Εγώ έχω δει όλα τα επεισόδια, εκτός από το τελευταίο, περιμένω να το δω με τον αδερφό μου, γιατί όλα τα επεισόδια σχεδόν τα είδαμε μαζί. Και τώρα το βλέπει και ο Πάνος για να μας φτάσει. Αλλά το βλέπω και εγώ δεύτερη φορά, καθόλου δεν με πειράζει. Το θέμα είναι ότι αυτός ο κύκλος δεν μου άρεσε τόσο πολύ όσο ο προηγούμενος. Ο προηγούμενος είχε πολύ πράγμα. Και τώρα από ό,τι είπαν, τελείωσε η σειρά. Δεν θα ξαναβγάλουν άλλο κύκλο. Αν και ποτέ δεν ξέρεις με αυτούς. Γενικά πουλάει συγκεκριμένη. Και αυτά. Λοιπόν, θα σας δείχνω σε λίγο το πλυντήριο. Καλημέρα. Δεν σας έδειξα χθες το πλυντήριο γιατί ήμουν κομμάτια και έπεσε για ύπνο και δεν σας το έδειξα. Λοιπόν, πήραμε αυτό, είναι μπέκο, εδώ είναι όλα τα προγράμματα που κάτω έχει αγγλικά. Αυτό το κόλλησα εγώ, στο δίνει μέσα συσκευασία για να το διαβάζει και στα ελληνικά γιατί τα αγγλικά με εκνευρίζουν. Δείτε εδώ τα προγράμματα. Ο κάδος έχει φως για κάποια ώρα, γιατί τώρα ξεκίνησα να μπλένω ένα πατάκι. Εδώ είναι όλα τα προγράμματα. Λέει ότι θέλει ακόμα 27 λεπτά για να τελειώσει. Αυτό έχει ατμό. Είναι αυτό το κουμπί το οποίο δεν το έχω δοκιμάσει. Σύνδεση με Bluetooth, με τη συσκευή. Λοιπόν, είναι αυτό. Μένα πολύ μου αρέσει προς το παρόν. Και, το μοντέλο δεν μπορώ να σας το δείξω. Και από πάνω έχω το στεγνοτήριο, το οποίο είναι της LG. Μας υποχρέωσε η LG, γιατί και το πλυντήριο LG ήταν, αλλά στα 3 χρόνια τέλος. Τέλος πάντων, αυτό είναι 9 κιλό. Αυτό είναι 8 κιλό. Εδώ πέρα είναι που μαζεύει το νερό. Και έχει όλα αυτά τα προγράμματα. Επίσης, φωτίζεται ο κάδος του. Και το θέμα είναι ότι αυτή τη φορά
ενώσαμε τις δύο συσκευές με μία βάση ιταλική, η μάρκα, που λέγεται Meliconi. Και βγαίνει αυτό εδώ για να μπορείς να διπλώνεις ίσως κάποια ρουχάκια από το στεγνοτήριο αν θες, κάτι τέτοιο. Αυτά που λέτε με το πλυντήριο. Δείτε ξανά στο φως της μέρας. Φως της μέρας, περίπου. Τα νύχια τι όμορφα που είναι. Πόσο γοργονέ. Πάρα πολύ μου αρέσουν. Λοιπόν, πάω να πιω καφέ και να φάω κάτι για πρωινό. Γεια σας. Επιτέλους έγινα άνθρωπος. Έχω βαφτεί εδώ. Και πάμε για καφέ παραλία. Πριν πάω για καφέ πέρασα να μου βάλουν ένα σκουλαρίκι εδώ στον τράγο, γιατί το είχα αφήσει χωρίς σκουλαρίκι. Είχε κλείσει τρύπα και κάπως μου την ξανάνοιξαν από την αρχή, με κάποιο τρόπο. Και τώρα πονάει, αλλά όχι τόσο όσο προχτές. Και πάω να βρω κορδελίτσα τώρα για να δέσω τα βάγια μου, τα απόγευμα. Θα δείτε πώς θα τα κάνουμε. Ήπιαμε τα τσιπουράκια μας, φάγαμε τα μεζεδάκια μας. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάρω το αυτοκίνητο, να πάω χωριό, για να φτιάξουμε τα βάγια. Εμείς λοιπόν εδώ έχουμε ένα έθιμο, τα νιόπαντρα ζευγάρια. Φτιάχνουν ματσάκια από βάγια, δάφνες, μαζί με ένα λουλουδάκι. Βάζεις πάνω το όνομα του ζευγαριού. Τα πηγαίνεις από Σάββατο απόγευμα στην εκκλησία, αυτό που θα κάνουμε μετά εμείς. Εμείς θα τα πάμε εκεί που παντρευθήκαμε. Για να διαβαστούν την Κυριακή και πας την Κυριακή. Και μετά τη λειτουργία που μοιράζουν τα βάγια και παίρνεις το δικό σου. Και τα άλλα τα δίνουν στον υπόλοιπο κόσμο που βρίσκεται στην εκκλησία. Α, θέλει μια διαδικασία όμως. Και έχω λαχανιάσει. Μία κάνει κρύο, μία κάνει ζέστη, μου έχω σπάσει τα νεύρα. Φεύγουμε για το χωριό. Ήρθε η ώρα για φαγητό. Πεινάμε φουλ. Και μάλλον η τελευταία φορά που τρώω κρέας μέχρι την Ανάσταση. Πήραμε πενιρλί από το R The Original. Εδώ στο Βόλιο είμαστε ξακουστοί για τον πενιρλί μας. Και έχω βάλει μέσα κοτόπουλο, πατάτες και τύρο σαλάτα. Έχει και τυρί νομίζω. Και τώρα ήρθε η ώρα να σκάσουμε το φαΐ. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο βαρύ είναι. Έχω κάποιες τύψεις γιατί είναι παχυντικό, αλλά έχω πάρα πολύ καιρό να φάω πενιλί. Θα τα πούμε αύριο, αν γίνει κάτι σημαντικό. Ιδάλλως μεθαύριο που θα έχω κομμωτήριο. Bye! Καλημέρα! Κυριακή των Βαΐων σήμερα. Ξυπνήσαμε. Εγώ ξύπνησα 8 και 4, 8.30 περίπου. Ντυθήκαμε, ετοιμαστήκαμε. Εδώ έχω και τα λουλουδάκια μου. Και εδώ. Και θα πάμε εκκλησία και υποφύσαμε τα βάγια χτες για να τα ευλογήσω. Πάντα να τα πάρουμε μετά τα δικά μας στο σπίτι. Έχουμε μπροστά μας ένα κάποιο δρόμο. Όχι πολύ. Και αυτά. Λοιπόν, κλείνω κάμερα. Τα λέμε μετά. Αν σας πω ότι μία ώρα τώρα και σιδέρωνα, αυτό εδώ το χάλι, δεν θα το πω τώρα, δεν είναι χάλι, είναι πάρα πολύ ωραία, είναι τακτοποιημένα. Πήγαμε εκκλησία, πήραμε τα βάγια μας, μοιράσαμε τα υπόλοιπα εκεί πέρα στους υπόλοιπους. Μετά πήγαμε για ένα καφέ. Είχε ωραία μέρα στην αρχή, αλλά μετά χάλασε ο καιρός και άρχισε να βρέχει και πήγαμε σπίτι. Και μετά εγώ έριξα, παιδιά, έναν ύπνο. Δύο-τρεις ώρες, δεν θυμάμαι. 2 ώρες πριν να κοιμήθηκα. Δεν μπορούσα να κρατήσω τα μάτια μου ανοιχτά και πήγα και ξάπλωσα. Εννοείται ότι ξύπνησα μετά. Με πονοκέφαλο, με χειρότερη κούραση από πριν, τέλος πάντων. Και τώρα ήρθαμε σπίτι και σιδέρωσα τα ρούχα γιατί
πρέπει να ετοιμάσω την Τρίτη το απόγευμα προς βράδυ τη βαλίτσα για να πάμε Σύρο για Πάσχα. Και πρέπει να είναι όλα τακτοποιημένα. Και τώρα θα κάτσω να κάνω λίγο edit τα κλιπάκια όλα αυτά που τα έχετε ήδη δει. Και αύριο το πρωί θα πάω να φτιάξω το μαλλί. Λογικά θα κάνω στεφάνι. Δεν νομίζω ότι θα κάνω όλο το κεφάλι, γιατί έχω τώρα ντάβγες. Και ρεφλέ, φαντάζομαι. Τέλος πάντων. Θα δούμε όμως αύριο τι θα γίνει. Μέχρι να τα πούμε αύριο. Φιλάκια! Καλή μεγάλη εβδομάδα, καλή Δευτέρα. Εδώ μας βρήκε η εβδομάδα με βροχή. Ξαναφόρεσα τα μποτάκια μου, ενώ τα είχα βολέψει. Και λέω, εντάξει, αυτό ήταν, πάει χειμώνας. Δεν θα τα ξαναφορέσουμε. Πάμε μόνο σε αθλητικό και εσπαντρίγια φάση. Ό,τι καν. Κάνει κρύο, κρύο. Και έχω τώρα μπροστά μου κανένα τέταρτο με 20 λεπτό περπάτημα για να φτάσω στο κομμωτήριο. Σήμερα ξεκίνησα να μην τρώω και τη κρέας, γαλακτοκομικά και τα λοιπά. Οπότε έφαγα ταχίνι με μέλι για πρωινό. Με 2 φέτες ψωμί του τόστ. Και πάω να αγοράσω τώρα και ένα καφέ, γιατί δεν έχω πια καφέ, δεν έχω προλάβει. Και να ξεκινήσουμε την διαδικασία για τα μαλλιά. Βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση. Το έχουμε κάνει το ρεφρέ. Έχει ξανοίξει το μαλλί αρκετά. Και σε λίγο θα πάω για λούσιμο, στέγνωμα. Και θα κάνουμε και ένα χτένισμα. Έτοιμο το μαλλί! Πείτε μου ότι σας αρέσει. Λοιπόν, δείτε, κάναμε εδώ πέρα 5 κοτσιδάκια έτσι. Είναι σκληρά, που σημαίνει ότι μπορώ να μαζέψω και τα μαλλιά. Το χρώμα βγήκε φανταστικό. Κανονικά είναι πιο ανοιχτό τώρα εδώ, αλλά έχουμε βάλει λάκα για να σφίξουμε τα κοτσιδάκια. Και φαίνεται έτσι λίγο πιο σκούρο. Κατά τα άλλα όμως, βγήκε πάρα πολύ όμορφο. Δείτε τι ωραίο. Θεωρώ ότι τώρα που θα φύγουμε κιόλας δεν θα έχω να σκέφτομαι κουρέματα και τέτοια. Μπορώ να ισιώσω αυτά κι άλλο αν μου κατσαρώσουν ή να τα κάνω λίγο μπούκλα. Και να κάνω ό,τι θέλω. Επίσης να μπορώ να τα μαζέψω κιόλας. Οπότε είναι πολύ free το μαλλί. Μου αρέσει πάρα πολύ και πιστεύω θα δείξει περισσότερο όταν βαφτώ. Λοιπόν, τι ήθελα να σας δείξω. Φεύγοντας από το κομμωτήριο, πήγα από το Hot Seven. Ψώνισα κάτι πραγματάκια. Λοιπόν, είχε σε έκπτωση όλα τα προϊόντα βασικά της L'Oréal και πήρα αυτή εδώ τη μάσκα που είναι για όλο το πρόσωπο. Δεν την έχω ξαναδοκιμάσει. Πήρα αυτά τα πάτσεις από την Garnier για μάτια που τα βάζεις στο ψυγείο πρώτα και σου παγώνουν την περιοχή και σου ξεκουράζουν εδώ. Τα ματάκια. Πήρα επίσης από την Dermin που είχε και αυτή η έκπτωση ένα τζέλ καθαρισμού Micellar. Ούτε αυτό το έχω ξαναδοκιμάσει. Για μεικτός, λιπαρό δέρμα, αφαιρεί το μακιγιάζ και τους ρήπους και γενικά είναι για να καθαρίσει το πρόσωπό σου το βράδυ. Πολύ ωραία μυρωδιά. Και πήρα και 3 καλλιντικούλια. Πήρα το κλασικό το concealer στην απόχρωση Honey το 015 που παίρνω συνέχεια αυτό χρησιμοποιώ. Είναι εξαιρετικό. Πήρα το Lash Primer από Essence το οποίο είχα να το πάρω πάρα πολύ καιρό. Είναι αυτό που το βάζεις στη βλεφαρίδα. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Σαν primer και σου κάνει τις βλεφαρίδες τεράστιες. Υποτίθεται. Εμένα έχουμε πει δεν πρόκειται να γίνουν τεράστιες ποτέ γιατί είναι πολύ κοντές. Και πήρα και το What the Fake Plumping Lip Filler με Cinnamon Oil από Essence. Ήταν και αυτό πάρα πολύ οικονομικό. Και λέει ότι... Τι λέει. Είναι Plumping Lip Filler με δροσιστικό αποτέλεσμα και αίσθηση μυρμηγκιάσματος με υαλουρονικό βιταμίνη ε. Και έχει λέει περλέ τελείωμα. Το δοκιμάσουμε τώρα κιόλας να δούμε. Πολύ ωραίο χρώμα.
Και έχει μέσα και μια πολύ ψηλή χρυσόσκονη ροζουλή. Δεν φαίνεται όμως. Υποτίθεται αυτό τώρα σε ένα σταυροσκόνη τα χείλη και φαίνεται πολύ καλά. Μυρίζει κανέλα. Τέλειο. Πάμε να το βάλουμε. Για να δω. Ωραίο χρώμα. Λοιπόν, δείτε εδώ. Φαίνεται τώρα γυαλίζει. Και υπόσχεται ότι σε λίγο θα αρχίσει να μυρμηγκιάζει και να καταλαβαίνουμε έτσι τσιμπηματάκια. Εδώ μεταξύ, πέρσι το καλοκαίρι, είχα πάρει ένα παρόμοιο από την Disney, το οποίο έχει διάφανο αποτέλεσμα, δηλαδή δεν αφήνει χρώμα. Και μυρίζει και αυτό πάρα πολύ ωραία. Και τώρα πρέπει να δοκιμάσω και αυτό, γιατί για μέρα μπορείς να το βάλεις, θεωρώ πάρα πολύ εύκολο, δηλαδή να βάζεις κραγιόν. Αρχίζω και νιώθω τα τσιμπήματα. Η σειρά είχε ακόμα ένα με χυλίσματα καυτερής πιπεριάς, που εκείνο πρέπει να είχε πάρα πολύ, ήταν με καψαϊκίνη. Αλλά εγώ πήρα αυτό και μ' άρεσε. Θα το βάλω τώρα, θα το φορέσω πάρα πολύ τώρα το Πάσχα αυτές τις μέρες. Πάμε να βάλω λίγο και αυτό, γιατί έχω πολύ καιρό να το δοκιμάσω. Το βάλω στο ένα μάτι, για να δούμε διαφορά. Όταν το βάζεις κάπως έτσι, με την άσπρη τη βλεφαρίδα. Τώρα νομίζω ότι πρέπει να στεγνώσει λιγάκι. Για να πάμε να βάλουμε από πάνω. Έχω καταστρέψει όλο. Για να πάμε να βάλουμε από πάνω τη μάσκαρα. Α, επίσης, χρησιμοποιώ στα χείλη και αυτό εδώ από Essence, που λέγεται κοκονατικής. Μυρίζει καταπληκτικά. Καρύδα και έχει μέσα χοντρά κομμάτια ζάχαρης προφανώς, γιατί άμα το γευτείς επίσης είναι πολύ ωραίο. Πώς είμαι έτσι. Και τρίβει στα χείλη σου πολύ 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 πολύ, κάνεις απολέπιση και αυτά έρχονται και φουσκώνουν. Πάρα πολύ μου έχει αρέσει. Και πάμε να βάλω τώρα τη μάσκαρα, τη Velvet Look από Dust and Cream, αυτή εδώ. Πάμε να τη βάλουμε πάνω από το primer. Τη δουλίτσα του την κάνει. Της μεγαλώνει κάπως, αλλά εμένα δεν είναι και γυριστές και δεν βλέπω καμιά τεράστια διαφορά. Βέβαια τώρα να πεις είναι μια στρώση μάσκαρα. Τέλος πάντων. Θα το χρησιμοποιώ έτσι, μπας και εδώ καμιά διαφορά. Πάω να μαγειρέψω, αρακά. Και να κάτσω λίγο να ξεκουραστώ, γιατί από το πρωί είμαι στους δρόμους. Καλημέρα, καλημέρα. Μ' ακούτε έτσι, γιατί με το που βγήκα από το σπίτι φτερνίστηκα και 5-6 φορές. Δεν ξέρω τι γίνεται με αυτήν την υγρασία και το κρύο. Λοιπόν, το μαλλί καλά κρατεί, όπως βλέπετε. Κοιμήθηκα, με πονούσε λίγο το κεφάλι. Δεν βολευόμουν δηλαδή σε όλες τις τάσεις έτσι για να κοιμηθώ και από τις δύο πλευρές. Οπότε κοιμήθηκα κατά βάση ανάσκελα. Για να μην χαλάσει και το μαλλί, κάπως αναχαλάρωσαν τα κουτσιδάκια. Και τώρα έφυγα από το σπίτι και πάω κέντρο, γιατί έχω να κάνω μια δουλειά στην The Yamf, στο νερό. Και δεν ξέρω πόσο κόσμο θα έχει και τι ουρές θα έχει. Γιατί χτες που πέρασα να ρωτήσω, είχε άπειρο κόσμο. Ήταν όλοι για να πληρώσουν λογαριασμούς. Τους πληρώνετε στο ίντερνετ όπως κάνουμε όλοι. Γιατί τρέχει, τι είχε κάνει ουρές. Και εμείς που θέλουμε να κάνουμε άλλες δουλειές με την πληρωμή, άσχετες δουλειές με την πληρωμή, να περιμένουμε τόσες ώρες. Τέλος πάντων. Και μετά πρέπει να γυρίσω σπίτι και να κάνω δουλειές. Σκούπισμα, σφουγγάρισμα, ξεσκόνισμα, σημάζεμα, να ποτίσω τα φυτά μου. Και το απόγευμα θα πρέπει να κάτσω να φτιάξω και τη βαλίτσα. Έχουμε και αυτό το ζήτημα. Να δω τι θα γίνει. Τέλος πάντων. Αυτά. Πάω και ελπίζω να μην έχει πολύ κόσμο. Έπεσε δουλίτσα. Από πίσω ακούτε την ασμπίλιο. Το έχω βγει στο Star Breakfast. Κουράστηκα. Σκούπισα, σφουγγάρισα, σημάζεψα. Καθάρισα με ντετόλ. Έγινε ένας χαμός εδώ μέσα. Και τώρα σιγά σιγά θα ξεκινήσω να φτιάχνω βαλίτσα. Όχι τώρα, γιατί τώρα πίνω καφέ, φρέντο εσπρέσο. Να ηρεμήσω λίγο, να ξεκουραστώ και θα συνεχίσω μετά
με τα πράγματα. Τα έχω γράψει στο tablet μου σε checklist και ό,τι χρησιμοποιώ το τικάρω ό,τι το πήρα μαζί μου. Κάπως έτσι θα πάει η κατάσταση. Πρέπει να καθαρίσω και τον μπαλκόνι μετά να το αφήσω γιατί γίνεται ένας χαμός. Αυτά. Κλείνω το βλογκάκι εδώ. Ελπίζω να περάσει ωραία μαζί μου, αν και δεν ήταν τεράστιο. Εύχομαι καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, με υγεία, αγάπη και να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Φιλάκια πολλά!